Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα για vlog σήμερα. Είναι θεωρητικό, αλλά έχει πρακτική εφαρμογή και νομίζω θα σας αρέσει. Όπως βλέπετε από τον τίτλο, έχει να κάνει με τους ανθρώπους με ναρκισιστικό στυλ προσωπικότητας ή αλλιώς τους ναρκισσούς και τι είναι αυτό που τους ενοχλεί περισσότερο. Και κατ' επέκταση, ο σκοπός του βίντεο αυτού είναι να μιλήσουμε για την αντιμετώπιση των ναρκισιστικών επιθέσεων. Οι οποίες ναρκισιστικές επιθέσεις έρχονται μέσα από το nagging, έρχονται μέσα από τον gaslighting, έρχονται μέσα από τις προβολές. Όταν λέμε nagging, εννοούμε κάποιος να μας κακοποιεί ψυχολογικά, ενώ το παρουσιάζει ως κάτι αστείο ή ότι λέει απλώς τη γνώμη του ή ότι κάνει κοπλιμέντο, το λεγόμενο προσβλημέντο. Gaslighting είναι ένα όπλο του ψυχολογικού πολέμου, όπως εξηγώ και στο βιβλίο «Ψυχολογικός πόλεμος», το οποίο έχει κυκλοφορήσει από το 2018, ότι είναι η κατάσταση εκείνη στην οποία κάποιος προσπαθεί να μας χειραγωγήσει και να μας βγάλει τρελούς και να μας κάνει να πιστέψουμε κιόλας ότι είμαστε τρελοί. Και είπαμε τον nagging, είπαμε τον gaslighting. Η προβολή είναι η συνθήκη εκείνη στην οποία ένας άνθρωπος με ναρκισιστικό στυλ προσωπικότητας κάνει μία αρνητική προβολή των δικών του ελαττωμάτων, των δικών του ελλείψεων πάνω στους άλλους ανθρώπους. Δηλαδή βλέπει πάνω σε εμάς τα δικά του ελαττώματα και μας κατηγορεί ότι εμείς έχουμε ένα ελάττωμα το οποίο στην πραγματικότητα έχει αυτός ο ίδιος. Και λοιπά και λοιπά και λοιπά. Όλα τα όπλα του ψυχολογικού πολέμου τα παρέρχονται οι ναρκισσοί προκειμένου να διαχειριστούν τα αρνητικά τους συναισθήματα βγάζοντας όξους και χολή πάνω στους άλλους ανθρώπους, γιατί όπως έχουμε πει πολλές φορές, δεν θέλουν να κάνουν τη δουλειά, δεν θέλουν να κάνουν τη σκληρή πνευματική δουλειά που να αναλάβουν ήδη τη ρύθμιση των συναισθημάτων τους. Δεν θέλουν να αναλάβουν τις ευθύνες τους και δεν θέλουν να κοπιάζουν. Άρα η εύκολη λύση είναι να τα ρίχνουμε όλα πάνω στους άλλους, να κατηγορούμε τους άλλους για τα δικά μας προβλήματα, να μην νιώθουμε εμείς καλά και να κάνουμε σκατά τους άλλους επειδή εμείς δεν νιώθουμε καλά. Έχουμε πάρα πολλά βίντεο για τον ναρκισισμό. Αν κάποιος παρακολουθεί αυτό το βίντεο έτσι τυχαία και δεν έχει επαφή με το κανάλι, τον παροτρύνω να κάνει εγγραφή στο κανάλι μας. Υπάρχει και playlist για τον ναρκισισμό, αλλά και στο podcast μου, το οποίο έχει τίτλο «Θέκλα Πετρίδου το podcast», όπου υπάρχουν επεισόδια ηχητικά στο οποία εξηγούμε με λεπτομέρειες ένα ζήτημα. Το podcast, το επεισόδιο του podcast για τον ναρκισισμό είναι έτσι πολύ επεξηγηματικό. Λοιπόν, όλοι μας δεχόμαστε επιθέσεις από ναρκισιστικούς ανθρώπους, από ναρκισάκια. Όλοι μας. Όπως έχουμε πει πολλές φορές, ζούμε ανάμεσά τους, δεν ζουν ανάμεσά μας. Και είναι πολύ πιο πιθανό να επιτεθούν σε κάποιους ανθρώπους όταν δουν έναν άνθρωπο χαρούμενο, όταν δουν έναν άνθρωπο ευαίσθητο, όταν δουν κάποιον άνθρωπο να έχει μια επιτυχία, φθόνος δηλαδή, ο φθόνος είναι βασικό χαρακτηριστικό των ναρκισσών, όταν δουν έναν άνθρωπο να έχει μια κοινωνική αποδοχή. Για παράδειγμα, αν είναι σε μια παρέα και ακούσουν να λένε καλά λόγια για κάποιον, τότε αμέσως θα βάλουν στο μάτι αυτόν για τον οποίο λένε καλά λόγια οι άλλοι. Γιατί λειτουργεί πάρα πολύ το κομμάτι του φθόνου, το κομμάτι της φοβερής ανασφάλειας που νιώθουν, του τεράστιου εσωτερικού κόμπλεξ. Νιώθουν εξαιρετικά μειωτικά για τον εαυτό τους, παρόλο που οι ναρκισσοί παρουσιάζονται ως ξερόλες, ότι όλα τα γνωρίζουν και όλα τα καταλαβαίνουν και ότι είναι καλύτεροι από τους άλλους. Στην ουσία, μέσα τους βαθύτατα έχουν φοβερές ανασφάλειες. Και δεν είναι οι ανασφάλειες αυτές λόγος για να τους λυπηθούμε, γιατί ο καθένας από εμάς έχει ανασφάλειες. Αν όμως είναι ένας άνθρωπος με υγιή προσωπικότητα και ένας άνθρωπος πνευματικά εργατικός, θα ενασχοληθεί με τον εαυτό του να επιλύσει το πρόβλημα της ανασφάλειάς του. Δεν θα πάει να προκαλέσει προβλήματα στους άλλους επειδή ο ίδιος νιώθει ανασφαλής. Χρειάζεται να είμαστε έτσι πολύ ξεκάθαροι και να αναγνωρίζουμε τις διεργασίες εκείνες οι οποίες οδηγούν έναν άνθρωπο στο να κάνει εκδραμάτιση των δικών του προβλημάτων πάνω στους άλλους. Η λέξη εκδραμάτιση ή acting out σημαίνει ένα πρόβλημα που έχω εγώ μέσα μου,
αντί να το επιλύσω μέσα μου, να το βγάζω και να το κάνω με το πάνω στους άλλους. Όταν κάνει εκδραμάτιση ένα δίχρονο, είναι πάρα πολύ φυσιολογικό, γιατί τα παιδιά σε εκείνη την ηλικία δεν έχουν την εγκεφαλική ανάπτυξη για να μπορούν να κατανοήσουν τα συναισθήματα τους και να τα διαχειριστούν. Όταν κάνει όμως εκδραμάτιση ένας 50χρονος, ένας 30χρονος, ένας 60χρονος άνθρωπος, ένας 40χρονος άνθρωπος, που δεν είναι 2 χρονών και δεν είναι 3 χρονών και δεν είναι έφηβος, τότε έχει θέμα με την εσωτερική του αυτορύθμιση και λειτουργεί με έναν ναρκισσιστικό τρόπο. Δεν είναι λόγος να νιώθουμε συμπάθεια ή να λυπούμαστε τους ναρκισσούς στο γεγονός ότι έχουν ανασφάλειες, ξαναλέω, γιατί όλοι οι άνθρωποι έχουμε ανασφάλειες. Έχουμε ανασφάλειες. Αυτοί όμως, ξαναλέω, τις ανασφάλειες τους τις προβάλλουν πάνω στους άλλους και κακοποιούν τους άλλους για να νιώθουν και οι άλλοι ανασφαλείς να μην είναι μόνοι τους. Είναι όπως την ιστορία με την Αλεπού, με την κομμένη ουρά, το μύθο του Εσώπου. Λέει για την Αλεπού, η ομορφιά της όλη είναι η ουρά της, έλεγαν, τώρα δεν ξέρω. Και μια Αλεπού έπεσε σε μια φάκα και κόπηκε η ουρά της, άρα έχασε την ομορφιά της. Οπότε η πονηρή Αλεπού πήγε πίσω εκεί που ήταν οι υπόλοιπες αλεπούδες και τους λέει, κοιτάξτε, υπάρχει μια νέα μόδα να κόβουμε τις ουρές μας για να είμαστε πιο όμορφες. Δηλαδή, επειδή ήδη ένιωθε χάλια που δεν είχε ουρά, ήθελε καμία άλλη αλεπού να μην έχει ουρά για να νιώθει αυτή καλά. Με τον ίδιο τρόπο, όπως τις πονηρές αλεπούδες στο μύθο του Εσώπου, λειτουργούν και οι ναρκισσιστές. Αυτοί νιώθουν σκατά, αυτοί έχουν μέσα τους αρνητικά συναισθήματα, αυτοί μισούν τον εαυτό τους, αυτοί μισούν τα έντερά τους. Όχι, κανένας άλλος να μην είναι χαρούμενος, κανένας άλλος να μην είναι καλά. Έτσι, κυρίως πρωταρχική στόχη των ναρκισσών, για να κάνουν προβολές, για να κάνουν nagging, για να κάνουν gaslighting, για να ξερνούν την τοξικότητα τους, είναι άνθρωποι χαρούμενοι, άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να χαίρονται για μια προαγωγή ή να χαίρονται για μια επιτυχία των ιδίων ή των παιδιών τους σε κάτι, και ειδικά και σήμερα στον κόσμο των social media, που υπάρχει έτσι και μια τάση και έχει γίνει μια κανονικότητα οι άνθρωποι να γράφουν στα social media συγχαρητήρια για το παιδί μου, γιατί πήρε το μάστερ του, πήρε το πτυχίο του, δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Ένας ναρκισσός στα social media μη δει μια ανάρτηση στην οποία ένας γονιός να εκφράζει δημοσίως τη χαρά του για την επιτυχία του παιδιού του, θα μπει από κάτω στην ανάρτηση και θα γράψει κάποιο σχόλιο το οποίο θα αποτελεί nagging. Ή αν έχει προσωπική σχέση με εκείνο τον άνθρωπο, τη μάνα, τον πατέρα που κάνει την ανάρτηση, σε ανύποπτο χρόνο θα πετάξει χολή και δηλητήριο και θα κάνει τον άλλο να νιώθει σκατά, επειδή ο ίδιος ένιωσε σκατά, γιατί εσύ να είσαι χαρούμενος, γιατί αυτός να έχει παιδί και εγώ να μην έχω, γιατί αυτού το παιδί του να έχει πάρει πτυχίο και το δικό μου να μην έχει πάρει, γιατί το ένα, γιατί το άλλο, κατσίκα του γείτονα. Άλλοι. Όλο για παραβολές θα μιλάμε. Αντιλαμβάνεστε όμως ότι ο λόγος για τον οποίο υπάρχουν παραβολές που εφαρμόζουν στους ναρκισσούς είναι γιατί ο ναρκισσισμός ως τρόπος λειτουργίας υπάρχει από αρχαιοτά των χρόνων. Ίσως ο πρώτος να ήταν ο Κάιν που σκότωσε τον Άβελ, ίσως. Λοιπόν, άρα όλοι μας αναπόφευκτα γινόμαστε στόχος των ναρκισσών, όχι γιατί είμαστε κακοί άνθρωποι ή γιατί κάνουμε κάτι ιδιαίτερο για να προκαλέσουμε την ναρκισσιστική οργή, την ναρκισσιστική προβολή, των nagging, αλλά γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να βλέπουν τους άλλους χαρούμενους, δεν μπορούν να βλέπουν τους άλλους καλά, δεν μπορούν να βλέπουν να υπάρχει αγάπη, να εκφράζει δηλαδή αγάπη ένας άνθρωπος προς έναν άλλον άνθρωπο, λυσάνε. Πώς είναι εκείνα τα emojis του θύμου που είναι κάτι κόκκινες φατσούλες, γίνονται έτσι ολοκατακόκκινοι και σου λέει χαίρεσαι τώρα, θα σε το χαλάσω. Σε ζηλεύω, σε φθονώ, γιατί κατάφερες να πάρεις δουλειά σε μια εταιρεία που είχες συνέντευξη, θα σε κάνω σκατά έτσι να μην το χαρείς. Ή έχεις μια καινούρια σχέση στη ζωή σου και είσαι χαρούμενος, είσαι χαρούμενη, είσαι ερωτευμένος, θα σου διαλύσω. Άρα όλοι μας, εφόσον ζούμε και αναπνέουμε, μπορεί ανά πάσα στιγμή να γίνουμε στόχος ενός ναρκισσού. Είναι δύσκολο να αντιμετωπίσεις την αδικία, γιατί στην ουσία οι ναρκισσοί αδικούν τα θέματα τους, γιατί καθώς εσύ προχωράς τον δρόμο σου και κάνεις τη δουλειά σου και δεν ασχολείσαι με τους άλλους, έρχεται κάποιος ο οποίος μπορεί να μην είναι σημαντικός άνθρωπος στη ζωή σου, μπορεί να μην το ξέρεις καν,
και ασχολείται μαζί σου και σε αναστατώνει. Είναι άδικο αυτό το πράγμα, δεν είναι δίκαιο. Τώρα αν τους έκανες κάτι και αυτοί να ανταποδώσουν, να πεις άτε ρε παιδί μου, τον αδίκησα μα δική πίσω. Αλλά λέμε ότι αυτό που τους ενοχλεί δεν είναι κάτι που τους έχεις κάνει εσύ, είναι μέσα τους οι ενοχλήσεις και τους ενοχλεί η χαρά των άλλων. Άρα δεν μπορούμε να σταματήσουμε να χαιρόμαστε για να μην μας επιτίθενται έναρξη. Κατάλαβα. Θα τους κάνουμε τη χάρη να γίνουμε όλοι μουντρούχοι και με κατεβασμένα τα μούτρα και στενοχωρημένοι όπως είναι αυτοί. Όχι, θα τους κάνουμε τη χάρη. Θα καταλάβουμε πώς λειτουργούν και γι' αυτό τον λόγο κάνουμε αυτά τα ψυχοεκπαιδευτικά βίντεο και γι' αυτό τον λόγο εστιάζω τόσο πολύ στον ναρκισισμό, γιατί θεωρώ ότι ο ναρκισισμός είναι η πραγματική πανδημία στην εποχή μας, η οποία επηρεάζει αρνητικά τις ανθρώπινες σχέσεις, τη ψυχική υγεία των ανθρώπων, αλλά κατ' επέκταση και τη σωματική υγεία των ανθρώπων. Είναι ο ελέφαντας μέσα στο δωμάτιο ο ναρκισισμός. Και πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν ζήσει τη ζωή τους, είναι ξέρω εγώ 20, 30, 40, 50 χρονών, 60 χρονών και δεν έχουν αναγνωρίσει ότι έχουν μέσα στο περιβάλλον τους ανθρώπους με ναρκισιστικό στυλ προσωπικότητας, ανθρώπους οι οποίοι ουσιαστικά τους δηλητηριάζουν καθημερινά, τους ρουφούν το αίμα, τους κάνουν κακό και δεν το έχουν αντιληφθεί. Και προβληματίζονται και λέει, μα γιατί αρρωστώ συνέχεια, ή γιατί χαλάει η διάθεσή μου, γιατί δεν νιώθω χαρούμενος τελευταίως, γιατί όποτε πάω επίσκεψη σε εκείνο το σπίτι φεύγω και νιώθω ότι είμαι χάλια, γιατί νιώθω ότι είμαι χωρίς ενέργεια, στεγνωμένος από ενέργεια. Ένα θέμα το οποίο πολύ συχνά αναφέρουν οι άνθρωποι που γίνονται θύματα τοξικής συμπεριφοράς, αγένειας και ναρκισιστικής κακοποίησης είναι ότι νιώθουν μια κούραση και ένα συναισθηματικό άδειασμα, νιώθουν κούραση πολύ. Γιατί να κουράζουμε. Και μπορεί να γυρνάνε τους γιατρούς, να θεωρούν ότι μπορεί να έχουν κάποια άλλα θέματα, αλλά στην πραγματικότητα να έχουν μέσα στον κόρφο τους φίδια, να έχουν στο περιβάλλον τους ανθρώπους κακοποιητικούς, οι οποίοι να είναι αδιόρατα κακοποιητικοί, γιατί η νάρκηση δεν είναι ξεκάθαρα κακοποιητική, είναι αδιόρατα κακοποιητική, και να μην αντιλαμβάνονται ότι όσο πιο πολύ έχω επαφές, έχω συναντήσεις, συνδέομαι, επικοινωνώ, μιλώ με αυτόν τον άνθρωπο, τόσο περισσότερο θα αρρωστάω. Και ότι δεν έχει νόημα να προσπαθώ να αλλάξω έναν τέτοιον άνθρωπο, γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν αλλάζουν. Και ο λόγος που δεν αλλάζουν είναι γιατί έχουν πάρει ξανά και ξανά, ξανά και ξανά, ξανά και ξανά την ηθική απόφαση να είναι μαλάκες. Έχουν πάρει ξανά και ξανά, ξανά και ξανά την ηθική απόφαση να είναι κολόπεδα. Έχουν πάρει ξανά και ξανά, ξανά και ξανά την ηθική απόφαση να είναι τεμπέληδες ή τεμπελιά. Η παλιό συμπεριφορά. Η αγένεια και η τοξικότητα δεν είναι ψυχολογικά ψυχικές διαταραχές. Είναι ήθη, συνήθειες. Είναι επιλογές που παίρνει ένας άνθρωπος για το πώς θα ζήσει τη ζωή του. Και όπως έχουμε πει πολλές φορές, ο δρόμος της κακίας είναι ο εύκολος δρόμος. Ενώ ο δρόμος της αρετής είναι ο δύσκολος. Γι' αυτό και ο Σκοτ Πεκ έχει ονομάσει το βιβλίο του «Ο δρόμος ο λιγότερο ταξιδεμένος», ένα από τα βιβλία που έχουμε στη συμμετοχή, που έχουμε διαβάσει και έχουμε σχολιάσει στη συμμετοχή. Και αυτό έχει ονομάσει αυτό το βιβλίο του, που είναι ένα βιβλίο εισαγωγής στην πνευματικότητα, που γράφτηκε 50 χρόνια πριν, το οποίο συνδυάζει την ψυχιατρική με την πνευματικότητα, το έχει ονομάσει «Ο δρόμος ο λιγότερο ταξιδεμένος», γιατί ακριβώς ο δρόμος της αρετής είναι δύσκολος και όλο και λιγότεροι άνθρωποι παίρνουν αυτό το δρόμο. Γιατί οι περισσότεροι είναι παρτάκηδες και θέλουν την ευκολία τους. Εντάξει. Λοιπόν, και ακόμη και σε κοινότητες πνευματικών αγωνιστών, όπως είναι η δική μας, ψυχοεκπαιδευτικές κοινότητες ανθρώπων, οι οποίοι αγωνίζονται παίρνοντας το δρότομο, το λιγότερο ταξιδεμένο, ακόμη και μέσα σε κοινότητες όπως τις δικές μας, μπορεί να τρυπώσουν τέτοιοι τύποι, οι οποίοι να χρησιμοποιούν τα ψυχοεκπαιδευτικά βίντεο και τα διδάγματα που δίνουμε εδώ στο κανάλι, για σκοπούς κακοποιητικούς. Πόσο συχνά βάζω σε απόκρυψη τοξικά σχόλια, πόσο συχνά δέχομαι νέγκινγκ εγώ ίδια προσωπικά στα σχόλια κάτω από αναρτήσεις, κάτω από τα βίντεο. Γιατί ακόμη και εδώ, που είναι ένας χώρος που προάγει την πνευματικότητα και που προάγει την πνευματική εργασία, ακόμη και εδώ βρίσκονται τέτοιοι τύποι. Παντού. Ζούμε ανάμεσά τους, είπαμε. Λοιπόν, νιώθουμε αδικία όταν δεχόμαστε τοξική επίθεση, ναρκισιστική επίθεση και δυσκολευόμαστε πολύ να το διαχειριστούμε. Και κάνουμε ένα λάθος πολλές φορές, προσπαθούμε να προκαλέσουμε ενοχές στον ναρκισό
ή να τον κάνουμε να νιώσει ενσυναίσθηση για τη στενοχώρια που μας έχει προκαλέσει. Και προσπαθούμε να του εξηγήσουμε ότι αυτή τη στιγμή είμαι αδικής και ο τρόπος με τον οποίο μου συμπεριφέρεσαι με πονάει, γιατί υπονοείς, για παράδειγμα, ότι δεν είμαι καλός άνθρωπος, γιατί μου λες τα ίσια κακοποιητικές εκφράσεις, μίσους κλπ. Γιατί αυτό που κάνεις είναι νέγκιν και επειδή είναι νέγκιν και εμένα με στενοχωρεί και με κάνει και μου χαλά την υγεία μου, οτιδήποτε. Άμα τους πεις ότι ο τρόπος που συμπεριφέρεσαι με κάνει να νιώθω άσχημα και με χαλάει, αυτοί φτιάχνονται. Φτιάχνονται. Χαίρονται από μέσα τους. Έχουν χαιρεκακία. Φτιάχνονται. Σου λέει, τι ωραία, νιώθει και αυτή σκατά. Όπως νιώθω και εγώ σκατά, τα κατάφερα, νιώθει και αυτή σκατά. Και δεν μπορούν να νιώσουν ενσυναίσθηση. Ένα χαρακτηριστικό του ναρκισιστικού στυλ προσωπικότητας είναι η έλλειψη συναισθηματικής ενσυναίσθησης. Μπορούν να έχουν γνωστική ενσυναίσθηση, δηλαδή να καταλάβουν γνωστικά με το μυαλό τους ότι εγώ τώρα που έχω κάνει αυτές τις πράξεις, που έχω λειτουργήσει με αυτόν τον τρόπο, έχω αναστατώσει αυτόν τον άνθρωπο, ο άνθρωπος που τώρα μου λέει ότι είναι αναστατωμένος, ο άνθρωπος που τώρα μου λέει ότι έχει ανέβει το ζάχαρό του, έχει ανέβει η πίεση του εξαιτίας αυτού που έχω κάνει ή έχω πει, μπορούν να το καταλάβουν ότι εγώ τώρα τον έχω αναστατώσει, αλλά δεν μπορούν να λυπηθούν και να συμπονέσουν τον άνθρωπο που έχουν αναστατώσει. Η γνωστική ενσυναίσθηση έχει να κάνει με την ικανότητα να μπορείς να αντιληφθείς τι συναισθήματα μπορεί να νιώθει ένας άνθρωπος, να δεις δηλαδή, να δεις την πράξη ότι του χάλασες. Να δεις τον άλλον ότι έχει θυμώσει, να δεις τον άλλον ότι έχει στενοχωρηθεί, να δεις τον άλλον ότι έχει αναστατωθεί, να συνειδητοποιήσεις ότι του έχεις κάνει κακό. Αυτή είναι η γνωστική ενσυναίσθηση. Συναισθηματική ενσυναίσθηση θα ήταν να συμπονέσεις τον άλλον, να νιώσεις άσχημα που αυτός νιώθει άσχημα και να επιδείξεις κάποιες μορφής φιλότιμο. Όχι. Όχι. Η συναισθηματική ενσυναίσθηση είναι άγνωστη λειτουργία για τους ναρκισσούς, γιατί θέλει κόπο. Και είπαμε, θέλουν τα ευκολάκια. Να μην ταλαιπωρούνται, να μην καοπιάζουν, όλη μέρα να κλαίγονται, όλη μέρα να ξερνάνε τοξικότητα δεξιά και αριστερά, να μην κάνουν τίποτα για να βελτιώσουν τη σχέση τους με τον εαυτό τους, να μην κάνουν τίποτα για να βελτιώσουν τα ελαττώματά τους ή για να υπερβούν τις οποιασδήποτε λήψεις τους, όχι, να βγάζουν τοξικότητα πάνω στους άλλους. Άρα, η ναρκισσή, άμα πας να τους πεις ότι με έχεις στενοχωρήσει και με έχεις πληγώσει και έχω χαλαστεί συναισθηματικά από τον τρόπο που λειτουργείς, δεν θα συγκινηθούν. Δεν θα νιώσουν ενσυναίσθηση. Αντιθέτως, θα νιώσουν και μια ικανοποίηση. Αχ, τα κατάφερα. Λοιπόν, εκείνο το οποίο μπορεί να σπάσει το ηθικό, να κάμψει το ηθικό ενός ναρκισσού, είναι το να ντροπιαστούν δημοσίως. Τους ενοχλεί ιδιαίτερα το συνέστημα της ντροπής, το οποίο μπορούν να το βιώσουν. Ενοχές δεν βιώνουν, είπαμε, γιατί αυτοί είναι οι τέλειοι, όλα τα κάνουν σωστά, δεν κάνουν τίποτα λάθος, ποτέ δεν ζητούν συγγνώμη. Ντροπή όμως νιώθουν, γιατί η ντροπή είναι ένα δευτερογενές κοινωνικό συνέστημα που έχει να κάνει με το ότι πω έχουν καταλάβει οι άλλοι ότι έκανα μαλακία ή έχουν καταλάβει οι άλλοι ότι έχω ελαττώματα. Οπότε, και αυτή τη στιγμή απευθύνομαι όχι μόνο σε θύματα ανθρώπων με ναρκισσιστικό στυλ προσωπικότητας, αλλά και σε ναρκισσούς περσέ. Αν αυτό το βίντεο σου το έχει στείλει κάποιος, αν αυτό το βίντεο σου το έχει στείλει ένας άνθρωπος ο οποίος σου είπε ότι λειτουργείς με ναρκισσιστικό τρόπο και είσαι γελίος και δες αυτό το βίντεο, σου λέω αυτή τη στιγμή ότι η ναρκισσή είναι εξαιρετικά γελοί. Πάρα πολύ γελοί. Όταν συμπεριφέρονται με τους ναρκισσιστικούς τρόπους του nagging, του gaslighting, της τιμωρίας, της σιωπής και όλους τους άλλους αυτούς ναρκισσιστικούς τρόπους με τα όπλα του ψυχολογικού πολέμου, ήδη δεν το αντιλαμβάνονται,
τα θύματα τους δεν το αντιλαμβάνονται γιατί είναι εξαιρετικά απασχολημένα με τον πόνο που τους προκαλούν. Ένα έμπειρο μάτι όμως ενός ανθρώπου ο οποίος έχει γνώση του ναρκισισμού και του τρόπου λειτουργικότητας του ανθρώπου, ενός ψυχολόγου για παράδειγμα ο οποίος έχει γνώσεις γύρω από το θέμα του ναρκισισμού, όταν παρακολουθεί την ναρκισιστική κακοποίηση, το πρώτο που εντοπίζει είναι πόσο γελίος είναι ο ναρκισσός. Όχι αστείος, γελίος. Δεν έχει χιούμορ, είναι γελίος. Είναι εξαιρετικά γελίο να βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ένα αλφα ελάττωμα να κατηγορεί έναν άλλον άνθρωπο ότι έχει ο άλλος το ελάττωμα που έχει αυτός και να το βλέπεις ξεκάθαρα. Κάντε το εικόνα ρε παιδί μου. Κάντε εικόνα, να σας πω μια εικόνα, πολύ ωραία εικόνα. Κάντε εικόνα τον γνωστό ποινικολόγο, ο οποίος είναι γνωστό πως είναι κοντός. Να λέει στην τηλεόραση, ο Τάδη είναι κοντός. Να πει ας πούμε για τον... Σκεφτείτε έναν πολύ γνωστό μπασκετμπολίστα. Το Γιαννάκη. Ο Γιαννάκης που είναι πάρα πολύ ψηλός. Έχω βγάλει και φωτογραφία μαζί του μια φορά στο αεροδρόμιο. Είναι δύο μέτρα. Να κατηγορεί ένα δίμετρο ο κοντός ότι είναι κοντός. Τόσο γελίο. Είναι εξαιρετικά γελίο. Ή βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος έχει αίσθημα μειονεξίας για την εξωτερική του εμφάνιση να κατηγορεί άλλους ανθρώπους για εξωτερική τους εμφάνιση. Να βλέπεις για παράδειγμα κάποιον ο οποίος έχει ξεκάθαρα αίσθημα μειονεξίας για το ύψος του, για το βάρος του, για τα πολλά του κιλά, για τα λίγα του κιλά, δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Αυτό που δεν του αρέσει πάνω του να κατηγορεί τους άλλους ότι το έχουν. Ή να βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος έχει αίσθημα μειονεξίας επειδή δεν είναι τόσο μορφωμένος όσο θα ήθελε να είναι, να κατηγορεί άλλους ανθρώπους ότι είναι αμόρφωτοι και ότι είναι αγράμματοι. Επειδή ο ίδιος νιώθει μειονεκτικά που δεν είναι μορφωμένος. Είναι εξαιρετικά γελίο. Πάρα πολύ γελίο. Είτε δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω. Πραγματικά, αυτές τις μέρες είχα δεχθεί διάφορες επιθέσεις νέκινγκ, το οποίο ήταν φυσικό επόμενο να δεχθώ, γιατί μοιράστηκα μαζί σας ότι έχω διαγνωστεί με νόσο Crohn, οπότε αρκετοί από εσάς μου δείξατε αγάπη, οπότε όπως ήταν φυσιολογικό, ό,τι ναρκισσάκια είχαμε στον κόρφο μας βγήκαν. Πώς βγαίνουν τα φίδια από τις τρύπες τους, βγήκαν να ρίξουν χολή. Είναι τόσο γελοί. Είναι τόσο γελίες οι προβολές, είναι τόσο γελίες οι αντιπόστατες κατηγορίες, είναι τόσο γελία τα επιχειρήματα που χρησιμοποιεί κάποιος για να μας πείσει ότι ο ουρανός δεν είναι μπλε, ότι το μαύρο χρώμα είναι πράσινο, ότι δεν ξέρω εγώ τι. Είναι γελίοι. Και άμα σκεφτούμε αυτό το πράγμα, ότι είναι τόσο γελίοι η νάρκηση και εμείς έχουμε εξοδέψει χρόνια, μήνες, εβδομάδες, μέρες από τη ζωή μας για να προσπαθούμε να πείσουμε έναν νάρκισο για το ότι δεν είμαστε ελέφαντες ή να προσπαθήσουμε να κάνουμε ναρκισιστικούς και κακοποιητικούς γονείς να μας αγαπήσουν και να μας εκτιμήσουν, τότε αντιλαμβανόμαστε το μάταιον του πράγματος. Είναι μάταιο. Δηλαδή έχεις εκεί πέρα ένα ανθρωπάκι γελίο, εσύ επειδή είσαι το παιδί αυτού του ανθρωπακίου, επειδή είσαι, ξέρω εγώ, ένας φίλος του, ένας γνωστός του, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, έχεις μια αλφα εκτίμηση, δεν το αντιλαμβάνεσαι ότι είναι γελίος. Εστιάζεις στη στενοχώρια που σου προκαλεί και στον πόνο και προσπαθείς να κάνεις ένα γελίο ανθρωπάκι, το οποίο στην ουσία είναι και ηλίθιο. Ναι, γιατί έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι η επιλογή της κακίας είναι μια ηλίθια επιλογή, όχι βλακώδης, ηλίθια επιλογή. Είναι εξαιρετικά ηλίθια γιατί από τη μια νομίζει κάποιος ο οποίος επιλέγει την επιλογή της κακίας ότι παίρνει τον εύκολο δρόμο, αλλά όπως έχουμε πει πολλές φορές εδώ στο κανάλι, τα εύκολα είναι τα δύσκολα και τα δύσκολα είναι τα εύκολα. Όποιος επιλέγει να μην κοπιάσει με το να λειτουργεί ναρκισσιστικά, αυτός ο ίδιος είναι που θα δυσκολευτεί μετά όταν όλοι οι άνθρωποι στη ζωή του ένας-ένας θα αρχίσουν να τον καταλαβαίνουν, θα αρχίσουν να το βλέπουν για αυτό που πραγματικά είναι και θα αρχίσουν να του ρίχνουν άκυρο στην πραγματική ζωή, όχι στη διαδικτυακή. Να τον μπλοκάρουν στην πραγματική ζωή. Πόσες φορές δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα. Οπότε, αν οι νάρκισσοι ήξεραν πόσο γελοί είναι, θα έσκαζαν από το κακό τους. Αλλά δεν είναι δική μας δουλειά να ενημερώσουμε κανέναν για το αν είναι γελίος ή όχι και ούτε είναι δική μας δουλειά να βελτιώσουμε
καταστάσεις προβληματικές. Ψυχολόγος να είσαι, ψυχοεκπαιδευτικό κανάλι να έχεις που λέει ο λόγος και να σε βάλει στο μάτι ένας νάρκισσος και να σου κάνει τοξική επίθεση, όσο και να προσπαθήσεις δεν πρόκειται να το βοηθήσεις να δει πόσο γελίος είναι ή να αντιληφθεί ότι κάνει προβολές και ότι έχει θέμα με τον εαυτό του ο ίδιος. Πόσο μάλλον κάποιος που να μην είναι γνώστης. Είναι πολύ γελίοι όμως. Είναι πραγματικά, είναι πάρα πολύ γελίοι. Θα χαρώ να διαβάσω στα σχόλια αν κάποιος έχει να μοιραστεί κάποιες τέτοιες στιγμές συνειδητοποίησης που να είχε έτσι μια, ας την πούμε, επιφώτιση και να είπε, ρε παιδί μου, προσπαθώ τόσα χρόνια να πείσω αυτόν τον άνθρωπο, για παράδειγμα, να σταματήσει το ποτό ή να πείσω αυτόν τον άνθρωπο να σταματήσει να συμπεριφέρεται κακοποιητικά, αλλά είναι ένας βλάκας. Είναι βλάκας. Και δεν πρόκειται να το καταλάβει και είναι και γελίος. Πόσα χρόνια έχουμε δώσει από τη ζωή μας σε γελίους. Και τώρα δεν μιλάω για ανθρώπους άγνωστους οι οποίοι κάνουν τοξική επίθεση στα social. Μιλάω για ανθρώπους που παντρευτήκαμε, ανθρώπους που ζήσαμε σχέσεις, ζωές μαζί τους. Πολύ σοβαρό θέμα αυτό της γελιότητας των αρκίσσων. Πώς θα το ονομάζω αυτό το βίντεο, η γελιότητα των αρκίσσων. Θα σκεφτώ τον τίτλο.